2, 3, 4, 5. Για μισό. Πώς? Γεια σου Γιάννη 316. Γεια σου Γιάννη 316. Ο 316 μας ακούει στον Επηρέαστο. Έτσι και συγκριτικά εμένα και τον Νικόλα. Νικόλα επειδή σε ακούει πιο δυνατά εσένα. Έτσι. Ό,τι μου είπε αναφέρω. Έχει ακουστεί και ο φίλος εκεί από την Πτολεμαΐδα. Έτσι δεν άκουσα χαρακτηριστικό. Πτολεμαΐδα άκουσα μόνο. Η Επίδαυρος είναι ο σταθμός σε ντούμπλεξ. Τελευταίο μικρόφωνο παιδιά από εμένα. Έτσι, τελευταίο μικρόφωνο από εμένα. Να αναφέρω ότι υπάρχει 200 όργανο ψηφιακό. Έτσι και οι 10 μονάδες αντιστοιχούν σε 3 dB. Λοιπόν, με το ίδιο σήμα ακριβώς. Έτσι, για τον Μαέστρο και τον Κατσικά εκεί σας έχω δει με το ίδιο σήμα ακριβώς. 135 μονάδες εδώ, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ δυνατά περάσαν οι εκπομπές σας στα τελευταία μικρόφωνα παιδιά, έτσι, 135 μονάδες. Ο Νικόλας εδώ, ο τοπικός μου με τις 150 μονάδες, έτσι, σταθερή αξία, 150 μονάδες Νικόλα Πιφή. Και ο φίλος από την Πτολεμαΐδα, έτσι ο φίλος από την Πτολεμαΐδα με τις 107 μονάδες. 107 μονάδες για τον φίλο εκεί από την Πτολεμαΐδα. Να πω και πάλι την καλημέρα μου και στον Γιάννη, τον 3 και 16 από το Ηράκλειο της Κρήτης. Να επαναλάβω παιδιά άλλη μία, έτσι και να μείνω μόνο σε ακρόαση. 107 μονάδες για το φίλο εκεί από την Πτολεμαΐδα, 150 μονάδες ο Νικόλας ο Πιφή, και ο Κατσικάς με τον Αποστόλη τον Μαέστρο στα ίδια πλαίσια, έτσι εκπομπές, 135 σήματα. Πάρα πολύ δυνατά περάσετε παιδιά εδώ, πανέμορφα. Να σας ευχαριστήσω έτσι για την παρέουλα εδώ, έτσι και τις απόψεις, τις κουβέντες που ανταλλάξαμε εδώ, τα κοντρολάκια. Να είστε καλά, καλό ξημέρωμα εύχομαι σε όλους από την Επίδαυρο και το σταθμό του Γιάννη του Ντούμπλεξ. Να είστε καλά, μόνο σε ακρόαση, την καλημέρα μου.